Γεμάτο φίδια είναι εδώ μέσα. Η γυναίκα φωνάζει γρήγορα φίδι. Και εδώ παίρνω τον πατά, αλλά με τον πατά δεν μπορούμε να το χτυπήσω έτσι. Κάνει αυτό ένα. Με το φόβο των φιδιών μέσα στα ίδια τους τα σπίτια ζουν κάτοικοι της πόλης των Σερών. Με το χτύπημα, όχι την ώρα έτσι. Τάκ. Να προλάβω να το χτυπήσω. 3 λεπτά κυνηγητό παίζαμε. Με κυνηγούς από εκεί. Τώρα αν είναι δηλητηριώδης, όχι δεν το ξεπάνω. Αυτή την επίθεση που έχει κάνει το φίδι, εγώ φοβήθηκα. Μόνο ένα νεκρό φίδι είναι καλό φίδι. Ο τρόμος και η αγωνία αποτυπώνονται στην φωνή των κατοίκων που περιγράφουν με γλαφυρό τρόπο τη μάχη που δίνουν καθημερινά με τα φίδια. Έβαλα μπότες, πηδάω πάνω από αυτά τα κάγκελα και βλέπω όντως το φίδι κάτω από τον νεροχύτη και το φίδι να φτιάνει τον κλασικό θόρυβο. Ακούω έναν ήχο, sound κάτσει καλά να πούμε. Εκείνο επιτίθονταν περίπου 3 λεπτά απέναντί μου. Είχαμε σκληρή μάχη γιατί δεν ήθελα να το αφήσει να προχωρήσει αλλού. Και σε κάποια φάση, αφού το χτύπησα αρκετές φορές με το σκοπόξυλο, το πάτσα και 3 μπαλτιές τέλος πάντων και πάλι ακόμα ζούσε.